Στη σύγχρονη προσέγγιση ξεφύγαμε λίγο από το κομμάτι των στοιχείων, που είναι ένα πιο ολιστικό σύστημα, και στη σύγχρονη ιατρική άρχισαν πλέον να αντιμετωπίζουν το υγρό του ανθρώπινου σώματος, το αίμα του δηλαδή, το υγρό με το οποίο τρέφονται όλα τα κύτταρα, σαν κάτι ξεχωριστό ή σαν ένα όργανο ξεχωριστό ή σαν ένα στοιχείο ξεχωριστό, με το οποίο μπορούσε κάποιος να ελέγξει το τι συμβαίνει σε όλο το σώμα. Και αυτό εξηγεί γιατί μία από τις πρώτες προσεγγίσεις διατροφής έγινε από τον Πίτερ Διαντάμο, ο οποίος οργάνωσε στην ουσία τους τύπους διατροφής βάσει των ομάδων αίματος του ανθρώπου. Και αυτό βασιζόταν στο ότι αν υπάρχουν συγκεκριμένα αντιγόνα πάνω στα ερυθροκύτταρα, ο άνθρωπος θα αντιδρά λόγω αυτών των αντισωμάτων σε κάποια συγκεκριμένα τρόφιμα. Έτσι, οι ομάδες αίματος είναι 4 και αντίστοιχα 4 τύποι διατροφής. Οι άνθρωποι με την ομάδα αίματος 0 θα έπρεπε να είναι κυρίως σαρκοφάγοι και να μην καταναλώνουν σιτηρά ή γαλακτοκομικά. Οι άνθρωποι με την ομάδα αίματος Α είναι κατά βάση φυτοφάγοι, θα πρέπει να τρώνε όσο το δυνατόν περισσότερο φρέσκα φρούτα και λαχανικά, όχι όμως γαλακτοκομικά και όχι αγελαδινά προϊόντα και όχι προϊόντα μακράς ορίμανσης. Πρέπει να αποφεύγουν φυτικά έλαια, βαμβακέλαιο, καλαμποκέλαιο, σουσαμέλαιο και να είναι περισσότερο ομοφάγοι με προτίμηση στα βιολογικά προϊόντα και να καταναλώνουν με μέτρο το στάρι και σίγουρα να αποφεύγουν τα οστρακοειδή, τα μαλάκια και τα αυγά. Η ομάδα τύπου Β έχει γενικά έναν ισορροπημένο μεταβολισμό. Δεν θα πρέπει να τρώει καλαμπόκι, φακές, φιστίκια, σουσάμι, κοτόπουλο, σιτάρι, να καταναλώνει με μέτρο τα γαλακτοκομικά και μπορεί να καταναλώνει τα αυγά. Ενώ ο συνδυασμός ΑΒ μπορεί να αποφεύγει προϊόντα που προκαλούν έντονη ζύμωση στο έντρο, όπως μαυρομάτικα φασόλια, αβοκάντο, αγκινάρες ή καλαμπόκι, και είναι ένα συνδυασμός των άλλων δύο.